Γεια σας παιδιά, καλώς ορίσατε σε άλλο ένα βίντεο του Αποστόλη Gamer και σαν σήμερα παίξουμε για πρώτη φορά Vegas Cream Simulator, GTA Vice δηλαδή. Ας αρχίσουμε. Ας αρχίσουμε. Περιμένετε να φορτίσει, όπως βλέπετε loading. Come on. Πάμε. Λοιπόν, για όσοι δεν ξέρουν, σε λίγο, μόλις βγάλω αυτό το βίντεο, θα κάνω ένα βίντεο με έναν φίλο μου που είναι εδώ πέρα. Άρα σκέφτεται και αυτός τώρα. Fanboy, πηγαίνετε στα βίντεο, κάντε ένα like, ένα subscribe και ένα share. Λοιπόν, με αυτό χτυπάμε. Με αυτό πηδάμε. Και με αυτό τρέχουμε. Πάμε πρώτα να κλέψουμε ένα αυτοκίνητο. Επειδή είμαστε σε GTA κιόλας και αυτά γίνονται τώρα. Πω τηλιάρισμα, πάμε να κλέψουμε ένα αμάξι. Run. Μετά μόλις τελειώσει αυτό το βίντεο, by the way, να ξέρετε θα βγάλουμε ένα ακόμα βίντεο, fanboy κι εγώ, αλλιώς διάφοροι τύποι με αυτόν. Όχι, μην με πυροβολήσεις! No! Οκ, μπράβο. Λοιπόν, θα χαμηλώσω λίγο την ισχύ, για να μην ακούγεται και πολύ, γιατί σκεφτόμαστε τώρα και τη βίντεο θα είναι κανονικό, θα φαίνονται οι φάτσες μας, άρα δεν ξέρουμε τι προσωπικά να κάνουμε. Λοιπόν, εμείς τώρα εδώ θα κόβουμε γύρους, θα πατάμε ανθρώπους, θα κλέβουμε, θα προβολάμε, πολλά πράγματα. Μαγαζιά δυστυχώς δεν μπορούμε να ληστέψουμε. No! Γιατί έκανα βλακεία τώρα. Λοιπόν, αυτό είναι όπως είπα πιο πριν, αυτό το βίντεο που θα βγάλουμε θα ανεβεί και στα δύο κανάλια, και του fanboy και το δικό μου. Λοιπόν, ναι, για όσοι δεν ξέρετε, δεν θα πατήσετε fanboy, θα πατήσετε διάφοροι τύποι με αυτόν και θα πάτε να κάνετε, καλό αυτό, ένα like, ένα subscribe και ένα share. Λοιπόν, εγώ έχω να σας κάνω τώρα μια δικιά μου ανακοίνωση. Έλα, παίρνα. Παρευχή. Λοιπόν, όπως βλέπετε τώρα κολλήσαμε λίγο και συνεχίζουμε τώρα. Αστυνομέ και θα σε πατήσω. Άντε γεια. Λοιπόν, θα σας πω τώρα την ανακοίνωσή μου. Λοιπόν, στις 7 η ώρα εγώ έχω ένα αποχαιρετιστήριο πάρτι μαζί με τους φίλους μου. Θα κάνουμε ένα αποχαιρετιστήριο πάρτι στο Χαϊδάρι, σε ένα καφενείο, δεν ξέρω πώς λέγεται, και θα διαλέξουμε ό,τι μουσική θέλουμε. Μην νομίζετε, Αποστόλη θα έχει και βρισιές, δεν θα έχει. Δεν θα έχει βρισιές μέσα. Απλώς θα είναι κανονικά. Έλα με το φανάρι που μου έχει κολλήσει πάνω γιατί το έσπασα. Λοιπόν, ας το αράξουμε να πάρουμε αυτό το πορτοκάλι, γιατί είναι πολύ καλό αμάξι, όπως το έχω δει. Για όσους να ξέρετε, δεν το έχω κατεβάσει. Έχω τώρα 2-3 μέρες που το έχω αυτό το παιχνίδι. Δεν νομίζω 3. Ναι. Πάμε να μπούμε μέσα στα car και να πατήσουμε untrap. Γιατί μέχρι στιγμής νομίζω θα είναι βαρετό το βίντεο. Για όσους θα σας ρωτήσω τώρα κάτι στα comments. Όχι, δεν σε πρόλαβα. Λοιπόν, δεν θα σας το πω τώρα, θα σας ρωτήσω κάτω στα comments άμα θέλετε να κάνω κανονικό κανάλι, δηλαδή να φαίνομαι μόνο εγώ, δηλαδή κανονικό κανάλι. Θα σας το ρωτήσω αυτό κάτω στα comments και θέλω απάντηση. Θέλω απάντηση για να ξέρω κι εγώ, έλα προχώρα, για να ξέρω κι εγώ να φτιάξω κανονικό κανάλι. Αλλιώς άμα δεν θέλετε, εντάξει, τι να σας κάνω. Come on, πάμε. Τώρα πρέπει να πάρω μηχανάκι, γιατί τα μηχανάκια είναι πιο γρήγορα από τα αυτοκίνητα όπως βλέπω. Φίλε μου. Όχι, έπεσα από κάτω. Όχι. Τι έγινε? No, πού πήγα? Αμάξι. Τώρα δεν ξέρω, πέσαμε κάτω από τον δρόμο. Τώρα πρέπει να βρω πού είναι ο δρόμος, για να ξαναμπούμε. Νάτος. Πάμε απευθείας μέσα. Έλα με τον κάκτο μου μέσα. Λοιπόν,
Για όσοι δεν ξέρετε, 15 Ιουνίου, δηλαδή την άλλη Πέμπτη, έρχεται το vlog μαζί με τον Ηλία Greek Gamer. Σε όσοι το έχω εξηγήσει. Ουί! Ναι, για να μην σας πρίζω, για να ξέρετε να μου λέτε κάτω στα comments. Αποστόλη, πότε θα βγει το vlog? 15 Ιουνίου έχει vlog. 15 Ιουνίου. Μέχρι τότε, σους. Άντε. Φορτηγατζή, γίνεσαι πολύ εκνευριστικός. Άιντε. Πολύ εκνευριστικός γίνεσαι. Πολύ. Τρώει με η μύτη μου. Έλα. Άιντε, για. Όχι πάλι. Έλα πάλι τώρα τα ίδια. Εντάξει, βγήκαμε. Λοιπόν, πάμε να πάρουμε ένα μηχανάκι. Run. Έλα, φίλε μου τώρα. Τρώει με η μύτη μου. Έλα εδώ, σταμάτα εσύ, σταμάτα εδώ, σταμάτα. Όχι ρε φίλε. Έτσι, μπράβο, μηχανάκι όπως πάντα ήθελα. Yes, απ' έξω. Yes. Πάμε. Και είναι και το καλό μηχανάκι που έχει και γκάζια πίσω. Μπράβο. Τι έγινε. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, όπως βλέπετε, 7... να μην με πρίζετε, δεν θα βγάλω δεύτερο βίντεο. Δεύτερο βίντεο θα βγάλω με άλλον YouTuber. Σιγά σιγά δεν θα κρατήσει πολύ ακόμα το βίντεο. Να ξέρετε, τώρα έχω τραβήξει 6 λεπτά. Θα κρατήσει κάπου στα 10 λεπτά, όχι, κάπου στα 9 λεπτά θα είναι μικρό το βίντεο. Γιατί θα πρέπει να βγάλω το άλλο βίντεο. Έτσι, μπράβο. Θα είναι λίγο μικρό το βίντεο. Δεν ξέρω άμα μου κάνετε like ή dislike. Άρα τι να κάνω. Έλα, προχωρά. Προχωρά, μη σε πατήσω. Είσαι και μαύρος κιόλας. Πάμε με φόρα μες στη θάλασσα. Όχι! Δεν το ξέρω τι έχει αυτά. Τώρα με μύτη μου. Πάμε. Περιμένετε λίγο, πρέπει να καθίσει. Συγγνώμη, by the way, τώρα, γιατί τελικά σκεφτήκαμε τι θα κάνουμε στο βίντεο. Θα κάνουμε διάφοροι τύποι καθηγητών, που είναι για το γυμνάσιο. Σήκω! Είσαι και αργοκίνητο καράβι, φίλε. Αυτό δεν μ' αρέσει. Λοιπόν, πού είναι ένας άνθρωπος να τον πατήσω? Νάτος, εδώ είσαι, φίλε μου. Έλα, εδώ είσαι και έτσι, μπράβο. Και δυστυχώς πάτησα. Όχι, θα με πυροβολήσει τώρα ο αστυνομικός. Τρέχα. Τρέχα, πάμε. Λοιπόν, να ξέρετε, δεν ξέρω, μπορεί να είναι 9-10 λεπτά το βίντεο. Έλα! 9-10 λεπτά. Δεν ξέρω, by the way. Σίγουρα θα το κάνω 10 λεπτά το βίντεο. Αυτό σημαίνει κάπου θα το τελειώσω το βίντεο. Γιατί 7 η ώρα εγώ έχω αποχαιρετιστήριο πάρτι. Πάτα τον! Πώς τη βάζω έτσι την εικόνα? Πώς την έβαλα έτσι την εικόνα, παιδιά? By the way, να ξέρετε, χθες το κατέβασα αυτό το παιχνίδι και είμαι λίγο νουμπάς. Αυτό το παιχνίδι. Πάμε να τον σφάξουμε αυτόν, τον άνθρωπο. Έλα εδώ. Όχι, έχει ένα ωραίο μωράκι. Έλα να σε σφάξω. Είσαι πανάσχημη. Πάω στο μηχανάκι μου να σας πατήσω όλους. Τρέχα.
Λοιπόν, πάμε να πατήσουμε 2 ανθρώπους και θα τελειώσω εδώ πέρα το βίντεο. Λοιπόν, 2 ανθρώπους. Ένας. Περιμένω, έναν έχω πατήσει. Άλλον έναν. Να ένας. Ωραία. Λοιπόν, stop. Λοιπόν, εδώ θα τελειώσω το gameplay. Like please γιατί με βοηθάει. Subscribe αν δεν είστε subscribe. Πείτε μου κάτω στα comments ποιο gaming, ποιο παιχνίδι αλλιώς, πώς να το συνεχίσω. Θα τα πούμε την επόμενη φορά. Γεια σας.